δείτε απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Crete TV. Ενώπιον εισαγγελέα και ανακριτή, το κύκλωμα παράνομης έκδοσης αδειών οδήγησης. Αντιμέτωποι με βαριές κατηγορίες οι 14. Έρευνες και για όσους παρέλαβαν διπλώματα με το αζημίωτο. Σε κατάσταση αποσύνδεσης, η Διεύθυνση Συγκοινωνιών του Ηρακλείου μετά τον παράζ συλλήψεων υπαλλήλων. Λαϊκό αίτημα για να εγκαταλείψει το χωριό η οικογένεια Κογκολογιάννη. Τι ζήτησαν κάτοικοι του προφήτη Ηλία από την Εισαγγελία Ηρακλείου, τον Περιφερειάρχη και τον Δήμαρχο της πόλης λίγα 24 ώρα μετά το μαγελιό. Γιατί επιμένουν ότι αν δεν ικανοποιηθεί το αίτημά τους, δεν πρόκειται να ησυχάσει η περιοχή. Στοιχεία σοκ για τους αστέγους και στην Κρήτη. Τι υποστηρίζει η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για τις πόλεις Ηρακλείου και Χανίων. Γιατί βρίσκονται στην κορυφή της λίστας των περιοχών με τους περισσότερους αστέγους. Και ακόμη, επιχείρηση εκαθάρισης στην πρώην Αμερικάνικη βάση των Γουνών. Σχέδιο για να αποτραπεί η εξέλιξή της σε ανεξέλεκτη κομματερή. Στο περίμενε οι εγκαταστάσεις για την αξιοποίησή του. Απόψε, στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Crete TV.